Καλησπέρα, Αλέξη Αθανασίου, Νικόλας Πίπος. Λοιπόν, κύριε, άλλο ένα ωραίο παιχνίδι. Χρόνια πολλά, με υγεία σε όλους τους παιδες. Λοιπόν, ωραίο παιχνιδάκι σήμερα. Λοιπόν, Νικόλα. Λοιπόν, άλλο ένα ωραίο δυνατό παιχνίδι. Τα παιδιά ήταν συγκεντρωμένα όπως συνηθίζουν 40 λεπτά. Εμείς χάσαμε την ψυχραιμία μας σε σημεία που δεν έπρεπε να τη χάσουμε καθόλου. Αν συνεχίζαμε έτσι, πιστεύω ότι το παιχνίδι θα ήταν δυσκολότερο για τα παιδιά. Καλύτερη διαχείριση πνευματική θεωρώ στο επόμενο παιχνίδι για να έχουμε κάποιες πιθανότητες. Συγχαρητήρια στα παιδιά, ξεκάθαρα νικήσαν τα νίκια. Συνεχίζουμε. Μεγάλη σειρά. Συγγνώμη στη διοργάνωση, καθυστερούμε. Δεν υπάρχει αγώνα. Καλησπέρα αγόρι μου, κάνατε το 2-2. Πάμε στο τελευταίο παιχνίδι τώρα. Είμαστε με την πλάτη. Όντως καθυστερούμε τη σειρά, καθυστερούμε τη διοργάνωση, αλλά βλέπω ότι μαζεύεται ο κόσμος. Τα ντέρμπι είναι ντέρμπι, είναι δύο ομάδες οι οποίες μπορούσαν να είναι τελικό και οι δύο και παίζουμε καλό μπασκετάκι, ωραίο, αθλητικό. Εντάξει, το ξεφύγανε σε κάποιες φορές τα πράγματα από τις δύο ομάδες, δηλαδή με κάποιες τεχνικές, μέσα στο γήπεδο τελείωσε. Συγκεντρωμένοι όντως εμείς, παίξαμε γιατί είχαμε την πλάτη στον τοίχο και έπρεπε να το πάρουμε, το πήραμε. Πάμε στο επόμενο, γερά. Συνεχίζουμε να παίξουμε ένα τελευταίο μάτι δυνατό. Καλό βράδυ κύριε.